Αποθεματικά είναι μια παλιά ιστορία, η οποία συνεχίζει να λέγεται κάθε φορά. Τα χρήματα αυτά χρησιμοποιήθηκαν όσον αφορά το επίπεδο που γνωρίζουμε εμείς, χρησιμοποιήθηκαν για να πληρωθούν οι εργαζόμενοι, να πληρωθούν τα καύσιμα στην περίοδο που υπήρχε οικονομικός στραγγαλισμός του οργανισμού. Δεν μεταφέρονταν τα ποσά τα οποία πρέπει να μεταφερθούν με βάση τις συμφωνίες που είχε γίνει με το δημόσιο. Και αυτά τα χρήματα χρησιμοποιήθηκαν για αυτό το σκοπό. Δηλαδή αυτό... 48 εκατομμύρια σε βενζίνες. Όχι σε βενζίνες, για μισθοδοσία του υπαλληλικού προσωπικού. Μην ξεχνάμε ότι το κόστος της λειτουργίας ήταν άγγιζε τα 80 εκατομμύρια. Δεν ήταν μικρό ποσά. Και αν σκεφτεί κανείς ότι και οι απεργίες που γίνανε εκεί το διάστημα γίνανε για αυτό το σκοπό. Εμείς, αυτό που ξέρουμε για τους μικρομετόχους είναι ότι εμείς δεν πληρωνόμασταν. Το μεγαλύτερο, η συντριπτική πλειοψηφία των μικρομετόχων δεν πληρωνόταν ούτε για το 16 ούτε για το 17 μερίσματα. Δεν παίρναμε μερίσματα. Και πληρώναμε φόρους και προκαταβολές φόρων για μερίσματα τα οποία δεν είχαμε ποτέ εισπράξει. Αυτή ήταν η δικαιολογία της διοίκησης. Της διοίκησης της πρώην. Εμείς δεν θέλουμε να υπερασπιστούμε καμία διοίκηση. Αν υπάρχει κάτι μεμπτό, έχουμε και εμείς ένομο συμφέρον, έχουμε και εμείς χάσει χρήματα, αν πραγματικά έχει γίνει κάτι τέτοιο.